Θεού Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Πιστεύετε η δούλη του Εκατερίνη, του Σπυρίδωνα, στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Πιστεύετε ο δούλος του Σπυρίδωνα του Εκατερίνη, στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Πιστεύετε η δούλη του Εκατερίνου του Σπυρίδωνα, στον Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σωτήριον, σωτήριο, λύσομαι και το όνομα Κυρίου. Θεότε και άνθρωπον ανατολή, όνομα αυτόν. Έχουμε ενώπιον του Θεού μια χαρά, γιατί δύο νέοι άνθρωποι έρχονται μέσα στην Εκκλησία και ζητούν τη χάρη και την ευλογία και την προστασία της Παναγίας μας, να ζητήσετε την ευλογία της, επαναλαμβάνω, και τη χάρη της, για να υποδομήσετε το δικό σας σπιτικό, τη δική σας κατοίκον εκκλησία,